Έχουν περάσει 3 ώρες. Έχει μπει μια αλφα τάξη, αλλά πάλι είναι πολλά πράγματα παντού. Όπα. Πάμε να δούμε πώς φτάσαμε σε εδώ. Hello, είμαι η Βέρα. Είμαι ο Δημήτρης και αυτή είναι η τελευταία μας εβδομάδα στα Γιάννενα. Πάμε να σας πάρουμε μαζί στη μετακόμιση. Καλημέρα. Σήμερα επίσημα ξεκινάει η μετακόμισή μας. Πάμε να αλλάξουμε και να σας πάρουμε μαζί. Θα βγει σίγουρα μία μέρα αυτό το vlog, θα είναι πολλές, γιατί έχουμε ακόμα μία εβδομάδα μπροστά μας. Ξεκινάμε με το μπάνιο. Πες μας 2-3 πράγματα για το μπάνιο μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε το πλυντήριο να βγάλουμε σιγά σιγά, γιατί θέλει και μια διαδικασία. Θα φύγει σήμερα το πλυντήριο και τις υπόλοιπες μέρες τα υπόλοιπα. Κοίταξε. Κουνήθηκε λίγο. Εδώ. Τα εργαλεία κάνουν το μάστρο, να ξέρετε. Έτοιμο. Άργησε. Γεια σου πλυντήρια. Έφυγε. Μετά από 1000 χρόνια. Πάμε για νέα αρχή τώρα, Hello. Καλημέρα. Σήμερα είναι δεύτερη μέρα της μετακόμισης. Πήγαμε στα Τζάμπο, πήραμε πραγματάκια. Βάλουμε τα ρούχα μας και πάμε στο σπίτι να σας δείξουμε τι έχουμε. Αρχικά πήραμε καφέδες, Ναι, γιατί χωρίς καφέ δεν τη βγάζουμε. είμαστε λίγο θυσμένοι, Είμαστε πολύ εθισμένοι και μετά πήραμε το Τζάμπο αυτό εδώ, που είναι για ρούχα, το ρουφάς με τη σκούπα και ταινία για τα κουτιά. Για τις κούτες. Ναι, λοιπόν, το σημερινό εγχείρημα θα είναι να πιάσουμε αυτή τη Βιβλιοθήκη. βιβλιοθήκη, όλα, και να μπουν όσο γίνεται σε κούτες. Και, δεν θέλω να αποδείξω εδώ, αυτή εδώ είναι ντουλάπα, η οποία έχει μέσα, Έχει πράγμα. έχει από μπότες, μπουφάν και στόχος είναι να φύγουν όλα τα χειμερινά. Επίσης, όλα τα χειμερινά γενικά τα ρούχα έχουν μπει σε σακούλες από το Μάιο. Ναι, Από το είναι Μάιο. πάνω στην ντουλάπα. Είναι πάνω στο ντουλάπα. Αυτά. Αλλά είναι και αυτά χειμερινά. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι η βιβλιοθήκη. Θα μας πάρει λίγη ώρα, εσείς θα το δείτε με ένα κλικ. Ο Δημήτρης εδώ πέρα κατεβάζει τα λεντάκια που είχαμε από πάνω από τη βιβλιοθήκη. Γενικά τα πράγματα προσπαθήσαμε να τα χωρίσουμε σε κατηγορίες, δώρα, σημειώσεις. Μας πήρε αρκετό χρόνο γιατί τα είχαμε όλα διάσπαρτα. Αυτή η βιβλιοθήκη πήρε πολύ περισσότερο χρόνο από ό,τι υπολογίζαμε. Μην τη βλέπετε έτσι απλούτσικη. Είχε πάρα πολλά πράγματα πάνω, πάρα πολλά. Εδώ χρειάστηκε να κάνω μια αλλαγή στις σακούλες, έπρεπε να κατεβάσω ξανά την παλιά, να βγάλω μερικά πράγματα και μετά να ξαναβάλω αυτά που είχα βγάλει από την ντουλάπα. Καλημέρα. Τη μέρα μετακόμισης έχουμε να κάνουμε. Μπάνιο και ντουλάπα. Θα παίρνω μπάνιο. Εγώ ντουλάπα και ρούχα. Χωριζόμαστε. Ναι. Λοιπόν, όπως ξαναείπαμε θα κάνω το μπάνιο. Το μπάνιο αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Δεν έχει πάρα πολλά πράγματα γιατί έκανα ένα ξεκαθάρισμα από χθες, οπότε και τα ντουλάπια
έχουν μόνο τα βασικά, αλλά σημερινός στόχος είναι να αδειάσει όλο, να καθαριστεί όλο και να είναι έτοιμο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Γενικά είμαι τελείως delusional, γιατί πριν ξεκινήσω να βάζω όλα τα πράγματα σε necessaire, ξεκίνησα να ψάχνω το necessaire μου και βλέπω ότι έχω 3 και λέω πω καλά, είμαι πάρα πολύ άνετη. Τελικά δεν μου έφτασε. Η κυρία Βέρα μας έκοψε στην ντουλάπα για τη μετακόμιση. Να κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα και να την καθαρίσουμε. Sorry άμα ακούγεται ένας θόρυβος από πίσω, κάνουν ανακαίνιση. Σε αυτό το σημείο έχουμε καθαρίσει τα ντουλάπια και τώρα πάμε στο υπόλοιπο μπάνιο. Συνεχίζουμε δεύτερη ντουλάπα. Επόμενο task, όλα αυτά θα μπουν εδώ και σε άλλον ένα σάκο. Και αυτά που είναι στη μισή ντουλάπα. Τέλος! Έχουν περάσει 3 ώρες και το σπίτι είναι ακόμα σε λίγο περίεργη φάση. Έχει μπει μια αλφα τάξη, αλλά πάλι είναι πολλά πράγματα παντού. Αυτά είναι όλα για πέταμα. Καλημέρα. Εσείως την μέρα 4η της μετακόμισης. Είναι η πρώτη τελευταία μέρα της μετακόμισης. Αύριο φεύγουμε για Θεσσαλονίκη. Έχει μείνει η κουζίνα, έχουμε δουλειές και εμείς πάμε για καφέ. Καλά πάει, A few moments later. Μόλις γυρίσαμε τον καφέ, θα ξεκινήσουμε με την κουζίνα τώρα. Κουζίνα, τηλεόραση. Λίγα πραγματάκια έμειναν. Μόνο αυτά έχουν μείνει. Οι κούτες εδώ είναι αρκετά γεμάτες, αλλά υπάρχει χώρος για όλα. Δεν έχεις σταματήσει να βρέχει εδώ και 2 ώρες. Πράγμα κακό γιατί αφήναμε πράγματα έξω και τώρα δεν μπορούμε. Καλημέρα. Σήμερα είναι τελευταία μέρα μετακόμισης. Τα πράγματα είναι όλα έτοιμα. Περιμένουμε το φορτηγάκι να έρθει να το φορτώσει. Έχει μείνει μόνο το κρεβάτι και το ψυγείο. Πάω να πάρω ένα καφεδάκι εγώ τώρα κάτω από το σπίτι. Να πάω ένα καφέ. Σας κλείνω και ανοίγουμε πάνω σπίτι. Μόλις πήραμε καφεδάκι, βγάλαμε τα ξύλα το κρεβάτι
και θα το τυλίξουμε σε αυτό το φορτηγό. Παιδιά, μόλις τελείωσε η μετακόμιση, μία ώρα μετά τα πράγματα τα στείλαμε Θεσσαλονίκη. Εγώ θα πάω Τρίκαλα για μία εβδομάδα, η Βέρα θα είναι στη Θεσσαλονίκη να δρομολογηθούν κάποιες δουλειές και μετά είμαστε για μόνιμα Θεσσαλονίκη. Κάπως έτσι κλείνει το κεφάλαιο Γιάννηνα για μας. Κάντε ένα like και ένα subscribe για να συνεχίσετε να μας βλέπετε στα επόμενά μας βίντεο.